8 Ιουλίου 1958, κατά τη διάρκεια του ένοπλου εθνικοαπελευθερωτικού αντιαπικιακού αγώνα της Κύπρου υπό το λάβαρο της ΕΟΚΑ, οι Εγγλέζοι δυνάστες, οι Εγγλέζοι απικιοκράτες, ο Αγγλικός στρατός στην Κύπρο επέδραμε στην Αμόχωστο και ανατείναξε εκδικητικά και τιμωρητικά το οίκημα του Σωματείου της Ανορθώσεως, το σωματείο που ιδρύθηκε το 1911 και ως αθλητικό και ως μορφωτικό. 1911 είχε ιδρυθεί η Ανόρθωση και απόψε είναι μία εκδήλωση για την επέτειο αυτή της ανατείναξης του οικήματος της Ανορθώσεως και είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή από το Διοικητικό Συμβούλιο της ομάδος αυτής ο κύριος Μιχάλης Βασιλείου. Καλή σας μέρα, κύριε Βασιλείου. Καλημέρα, κύριε Μαύρο, καλημέρα και στους ακροατές. Εξηγήστε μας λοιπόν τι προγραμματίζετε. Λοιπόν, να πούμε πρώτα ότι η 8η Ιουλίου του 1958 αποτελεί μια από τις πιο έντοξες στιγμές στην ιστορία του συλλόγου μας. Η αναδύναξη του οικήματος είναι ουσιαστικά επιβράβευση της Ανόρθωσης από τον ίδιο τον κατακτητή για τη συμμετοχή της στον αγώνα της ΕΟΚΑ. Απόψε θα γίνει μια εκδήλωση στις εγκαταστάσεις του Αντώνης Παπαδόπουλος στην αίθουσα Κυριάκος Σεοχάρους στις 8 η ώρα. Θα έχουμε σαν κύριο μιλητή τον ιστορικό Ανδρέα Κάριο του Πανεπιστημίου Γιούκλαν και του Μουσείου Αγώνος. Να πούμε επίσης ότι στην εκδήλωση θα καταθέσει τη δική του μαστηρία ο κύριος Σπύρος Ηλία, ο μοναδικός εν ζωή από τα μέλη του τότε Διοικητικού Συμβουλίου. Την εκδήλωση συνδιοργανώνουν ο Σύλλογος της Ανόρθωσης μαζί με την Ένωση Αγωνιστών ΕΟΚΑ Αμοχώς του 55-59 και στο καλλιτεχνικό κομμάτι θα συμμετέχει η χοροδία του Συλλόγου και ο γνωστός βαροσότης καλλιτέχνης κ. Στέγιος Χιώτης. Μάλιστα. Και η ανατείναξη του σωματείου, αν θυμόμαστε, δεν το θυμόμαστε ακριβώς, με ποια δικαιολογία, τι ανακοίνωσαν τότε οι Εγγλέζοι που ανατείναξαν το σωματείο, κύριε Βασίλη? Το πρωί εκείνης της ημέρας είχε γίνει εκτέλεση ενός Αγγλίου αξιωματικού και του συνοδού του από δύο μέλη του εκτελεστικού της ΕΟΚΑ στην Αμόχωστο μέσα στο κατάστημα Πικιακών Παραλιμνίτη, το οποίο βρισκόταν απέναντι από το οίκημα της Ανόρθωσης. Οι Άγγλοι έκαναν κάποιες έρευνες και στο οίκημα, ισχυρίστηκαν ότι βρήκαν περίστροφα και εκρηκτικά της ΕΟΚΑ μέσα στο πάτωμα, τα οποία δεν μπορούν να μετακινήσουν και έτσι αποφάσισαν να ανατινάξουν ολόκληρο το κτίριο που στεγαζόταν η Ανόρθωση από το 1931. Ουσιαστικά ήθελαν με αυτόν τον τρόπο να απαλλαγούν από την παρουσία της Ανόρθωσης, γιατί γνώριζαν ότι η συμμετοχή της στον αγώνα της ΕΟΚΑ ήταν αρκετά μεγάλη. Είναι γνωστό ότι αποτελούσαν το ορμητήριο των αγωνιστών της πόλης και της επαρχίας Αμοχώστου. Οφείλουμε να πούμε, είναι αρκετά σημαντικό, να μιλήσουμε για τη στάση του Προέδρου του Συλλόγου μας, του αείμνηστου Αναστάση Οικονομίδη, ενός μεγάλου πατριώτη και μιας μεγάλης προσωπικότητας. Μετά από όλη αυτή την καταστροφή, απευθυνόμενος προς τους Άγγλους, θα τους πει τα εξής λόγια που έμειναν στην ιστορία. Πλανάστε, το πνεύμα της Ανορθώσεως δεν πτωάται, δεν καταστρέφεται και η ωραία μας Ανόρθωση ως ο Φίνιξ, που είναι το έμβλημά της, αναγεννάται για να συνεχίσει την ιστορική και μεγάλη πορεία της. Αυτά τα λόγια μας εσυνόδευαν πάντα, γιατί πολλές φορές η Ανόρθωση χρειάστηκε να αναγεννηθεί μέσα από την τέφρα της. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βασιλείου, και καλή επιτυχία στην εκδήλωσή σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Γεια σας.